χωράφι είναι, εξαρτάται από το τι χώμα έχουμε, τι ποικιλία χρησιμοποιούμε και τι κλιματολογικές συνθήκες θα υπάρχουν στην περίοδο που υπάρχει καλλιέργεια. Και μιλάμε ότι μπορεί να βγάλει από 1,5 ως 3 τόνους στο ξερό, περίπου 300 κιλά όταν πάμε να βγάλουμε κοκάρι. Το χλωρό μπορεί να βγάλουμε σε 5 τετραγωνικά όταν έχουμε επαναλαμβανόμενες καλλιέργειες μέχρι 100 κιλά, γιατί το παίρνουμε πιο νωρίς, προλαβαίνουμε να ξαναβάλουμε κι άλλο. Και για το τουρσί είναι πιο μικρή απόδοση, που είναι της τάξης των 80 κιλών. Για να σας δώσω τα στοιχεία τα οποία λέει το Υπουργείο, γιατί βρήκα και τις τιμές. Λέει 1.500-2.500 κιλά για τα ξερά, για το φρέσκο κρεμμυδάκι, συγγνώμη, και η τιμή που ήταν στην αγορά πέρσι ήταν 1,15. Μέσος όρος παραγωγής στην Ελλάδα 1.654 κιλά το στρέμμα. Για το ξερό κρεμμύδι ήταν 1.500-2.500. Η μέση τιμή ήταν στα 0,40. Για το τουρσί είχαν γύρω στα 100 κιλά και το κοκάρι 250 κιλά το στρέμμα. Είναι περίπου αυτά τα οποία έχουμε και εδώ στην περιοχή μας. Φυσικά κάποιες περιοχές έχουν πολύ καλύτερα εδάφη, με αποτέλεσμα να έχουν πολύ καλύτερες παραγωγές. Μπορούμε, να συνεχίσω για την αποθήκευση, πέρα από τις τιμές που έχω πει, μπορούμε να κρατήσουμε για πάρα πολύ καιρό τα κρεμμύδια ξερά. Και αυτό το κάνουμε συνήθως γιατί στην περίοδο της οικουμηδής οι τιμές είναι πεσμένες και ο παραγωγός μπορεί να τα δώσει και τζάμπα τα κρεμμύδια, όπως έγινε και φέτος εδώ στην περιοχή μας. Στην περίοδο της οικουμηδής τα στάρια τα δώσαμε 0,10 και αυτή την εποχή όποιος μπόρεσε και τα κράτησε πάει σχεδόν το διπλάσιο. Και έτσι θα πρέπει... Αλλά προϋποθέτει ότι το προϊόν μας θα είναι σε καλή ποιότητα, θα το παρακολουθούμε από κοντά και δεν θα μας χαλάσουν τα κρεμμύδια. Για να δείξουμε τις φωτογραφίες. Έχουμε την πρώτη φωτογραφία αυτή που βλέπετε και είναι οι τρεις ποικιλίες κρεμμυδιών με διαφορετικούς χρωματισμούς. Το κρεμμύδι δεν κυκλοφορεί μόνο σε αυτή τη μορφή, αλλά κυκλοφορεί... Για να πάμε στην άλλη τη φωτογραφία για να μιλήσουμε γι' αυτό. Λίγο πιο κοντά, το ίδιο είναι, εκεί. Άλιουμ τσέπα είναι η επιστημονική ονομασία του κρεμμυδιού. Είναι σε σκόνη, πολλές φορές μπορεί αυτά τα κρεμμύδια να είναι και να διώχνουν και τη μυρωδιά, να είναι άοσμο, αλλά μπορεί να έχει και τη μυρωδιά του κρεμμυδιού. Αυτό φυσικά προϋποθέτει βιομηχανική παραγωγή και ανάλογη επένδυση στην περιοχή για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε τέτοιο σημείο να έχουμε αυτό το προϊόν στα χέρια μας. Στην επόμενη φωτογραφία, εδώ είναι ένα κρεμμύδι, το οποίο έχει μείνει και στο δεύτερο χρόνο μέσα ή μπορεί οι συνθήκες να ανέβηκαν οι θερμοκρασίες και να πέταξε το βλαστό και αυτό είναι μια τούφα με λουλούδια που είναι, από αυτό θα πάρουμε το σπόρο για να μπορέσουμε να κάνουμε το κοκάρι. Και να δείξουμε και λίγο παρακάτω 2-3 φωτογραφίες από κοκάρι. Το κοκάρι κυκλοφορεί σε διάφορα μεγέθη. Η πιο καλή περίπτωση για τον επιχειρηματία παραγωγό είναι να πάλει κοκάρι σε μικρό μέγεθος, γιατί η τιμή του κιλού παίζει το αν είναι χοντρό ή ψηλό το κοκάρι, γιατί έχει πολύ περισσότερα κρεμμυδάκια. Γι' αυτό λοιπόν που είναι επιχειρηματίες αγοράζει τον ψηλό το σπόρο, ο οποίος είναι όμως πιο ακριβός. Ο άλλος ο σπόρος, πάμε στο άλλο αμέσως επόμενο, που θα δούμε ένα κρεμμυδάκι το οποίο είναι πιο μεγάλο το κοκάρι. Αυτό είναι πιο καλό για τον ερασιτέχνη, επειδή έχει τις στροφές που θέλει να φάει το αναπτυσσόμενο κρεμμυδάκι μέσα σε αυτό το βολβό. Το πιο μεγαλύτερο έχει περισσότερο τροφή μέσα, με αποτέλεσμα να γίνεται πιο καλό το κρεμμυδάκι. Φυσικά έχει κοστολόγιο από το κοκάρι μεγαλύτερο. Νομίζω ότι έχουμε και μια ποικιλία τουρών λίγο παρακάτω. Πάμε στο άλλο που είναι και αυτό κοκάρι και αυτό είναι σχετικώς μεγάλο μέγεθος, το οποίο συνήθως είναι και εισαγόμενο. Τα άλλα τα δύο μπορούμε να τα βρούμε και από την ελληνική αγορά. Πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Αυτό είναι μια ποικιλία που λέγεται Sturgaret. Μάλλον πρέπει να είναι προελεύσεις Γερμανίας. Ένα προς το κόκκινο πάει η φλούδα του κρεμμυδιού. Πάμε μετά σε ένα κρεμμυδάκι
Στην επόμενη φωτογραφία, σε φρέσκο κρεμμυδάκι, η Λίμψον ή Λισαβόνα λέγεται η ποικιλία αυτή. Και αμέσως μετά έχουμε ένα άλλο κρεμμυδάκι που είναι ντόπιο. Πάμε στην άλλη φωτογραφία. Αυτό το οποίο είναι λίγο πιο λεπτό σε σχέση με το προηγούμενο, εκείνο είναι πιο γεμάτο και αλλάζει, αυτή είναι η διαφορά του κρεμμυδιού. Να δούμε τώρα και τα κρεμμυδάκια από το τουρσί που είναι στρόγγυλα. Αμέσως μετά τα βλέπετε, δεν είναι πολύ μεγάλα για να μπορεί να γίνεται επεξεργασία και να χωράνε μέσα στα κουτιά, και συνήθως είναι άσπρα. Και έχουμε και μια φωτογραφία από ένα τουρσί κρεμμύδι, είναι αυτό ακριβώς. Μπορούμε να φύγουμε να πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Αυτό είναι το ντόπιο, το ξερό το κρεμμυδάκι. Βλέπετε και από πάνω λίγο κοκάρι που υπάρχει εκεί. Ή πιθανόν να ήταν κάποιοι σπόροι που πέσανε εκεί πέρα και βγήκαν, αργήσαν να βγουν γιατί ήταν βαθιά. Πάμε στην άλλη φωτογραφία. Και αυτό είναι το νεροκρόμιδο. Έχει μια ξένη ονομασία, ας μην τη λέμε. Πάμε παρακάτω. Το side του είναι άσπρο κρεμμύδι. Υπάρχει αμέσως μετά ένα κίτρινο κρεμμύδι. Α, όχι. Για να σταματήσουμε γι' αυτό. Αυτό είναι ένα ψευτοθερμοκήπιο, ας το πούμε, που μπορεί εύκολο ο καθένας να το κάνει, να το βάλει στο μπαλκόνι του. Το κρεμμύδι για να αναπτυχθεί δεν θέλει μεγάλο βάθος χώματος. Θα μπορούσαν και λίγα εκατοστά, 10 εκατοστά, 15 εκατοστά βάθος χώματος, να μπει ένα καλό στρώμα, καλής ποιότητας χώμα και να βάλουμε το κοκάρι. Και έτσι, για το χειμώνα τουλάχιστον, μπορούμε να γυρίσουμε σίδερα, λεπτά σίδερα και να ρίξουμε αυτό το νάιλον. Όταν ανεβαίνει η θερμοκρασία, φυσικά πρέπει να το ανοίγουμε να μην ανάβει. Και μπορούμε να βάλουμε μια περίοδο, τώρα ας πούμε αυτή την περίοδο που είμαστε μέσα στον Οκτώβριο, να πάρουμε την πρώτη δόση, να το σκεπάζουμε όταν εμφανίζονται τα κρύα. Θα προσέξουμε να είναι σε ένα μέρος το οποίο είναι προσήλιο και δεν το πιάνει πολύ ο βοριάς. Και ξανά άλλη μια δόση μπορεί να βγει κουκάρι το Μάρτιο, ας πούμε, αφού καταναλώσουμε αυτή την παραγωγή. Αρκετό κρεμμυδάκι μπορεί να βγει και τουλάχιστον τις δικές μας ανάγκες μπορούμε κάλλιστα να τις καλύψουμε. Δεν θέλει παρά 4 ξύλα και από τον πάτο ή λαμαρίνα θα μπει. Αν μπει έναν άλλον, μπορεί ακόμα και στο έδαφος, αλλά φυσικά καταλαβαίνετε είναι θέμα το ότι μπορεί να λερώσει από κάτω. Είναι μια εύκολη κατασκευή και χωρίς σοβαρό κοστολόγιο. Και δεν ξέρω, νομίζω ότι έχουμε άλλα δύο κρεμμύδια. Αυτό είναι ένα κίτρινο κρεμμύδι, προς το κίτρινο πάει συνήθως. Και επίσης στην αμέσως επόμενη φωτογραφία είναι ένα άλλο το οποίο είναι άσπρο. Και αυτά για τα κρεμμύδια. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο για την καλλιέργεια. Βεβαίως θέλω να μιλήσουμε και για τις αρρώστιες που εμφανίζονται στα κρεμμύδια, τόσο εντομολογικές όσο και κετολογικές. Αλλά επειδή οι αρρώστιες είναι σχεδόν κοινές, μικρές είναι οι διαφορές που υπάρχουν στα κρεμμύδια, στα σκόρδα και στα πράσα, θα τελειώσουμε αυτά τα τρία. Πιστεύω να προλάβουμε να αναπτύξουμε το θέμα των ασθενειών που εμφανίζονται. Και θα τα πούμε στο τέλος. Εάν δεν προλάβουμε, θα πάμε αναγκαστικά στην επόμενη εκπομπή. Πιστεύω όμως ότι θα προλάβουμε. Πάμε στο πρώτο διάλειμμα και να αρχίσουμε μετά για τα σκόρδα. Το πρώτο διάλειμμα μας τελείωσε. Είπαμε θα μιλήσουμε τώρα για το σκόρδο, ενώ προηγουμένως μιλούσαμε για το κρεμμύδι. Είναι ένα φυτό το οποίο εμφανίστηκε πριν από πολλά, το σκόρδο, πριν από πολλά χρόνια στην Αίγυπτο. Και γράφεται στα βιβλία ότι η τροφή των εργατών αυτών που κάναν την πυραμίδα ήταν σκόρδο και πράσο, για το οποίο μιλάμε σήμερα. Είναι δεδομένο σχεδόν σε ολόκληρο τον κόσμο και ιδιαίτερη αδυναμία είναι στην Κίνα. Γιατί είναι ένα φυτό το οποίο δεν είναι μόνο για φαγητό, αλλά είναι και φάρμακο. Ίσως ένα τα καλύτερα βότανα που υπάρχει στον κόσμο και γι' αυτό θα μιλήσουμε αμέσως μετά. Είναι ένα φυτό το οποίο το φυτεύουμε, δεν χρησιμοποιώ από ό,τι είδατε τη λέξη σπορά, γιατί όταν βάζουμε σκέλιδες για να μεγαλώσουν, αυτό είναι φύτημα. Αν ρίχνουμε το σπόρο, τότε είναι σπορά. Το φυτεύουμε τις σκέλιδες στις αρχές της άνοιξης, πολύ νωρίς, στην περιοχή μας τουλάχιστον. Βγάζει ένα ψευτοβλαστό, αλλά από κάτω δημιουργείται ο βολβός, ο οποίος έχει θησανόδη ρίζα.
Είναι ένα φυτό για εύκρακτα κλίματα, αλλά αντέχει πάρα πολύ στο κρύο και εκτός από τα καλά εδάφη που μπορεί να χρησιμοποιηθεί και φυσικά έχει καλύτερη απόδοση, έχει τη δυνατότητα να γίνεται και σε ξερά χωράφια και χωρίς πότισμα, μάλιστα πάρα πολλές φορές. Οι καλές αποδόσεις φυσικά πάντοτε είναι στα καλά χωράφια. Δεν πολύ χρειάζεται νερό, αλλά θέλει μια καλή λίπαση, γιατί τα χωράφια εξαντλούνται εύκολα και η λίπαση είναι πιο δυνατή από το κρεμμυδιού και συνήθως η σύνδεση του λιπάσματος είναι στα τρία στοιχεία, το φωσφόρο και κάλι, 25-15-25. Πριν φυτέψουμε πρέπει να το οργώσουμε καλά, να γίνει ένα καλό φρεζάρισμα και θέλει προσοχή όταν βάζουμε στις σκέλιδες, στις οποίες δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να βάλουμε τη ρίζα επάνω και το κεφάλι προς τα κάτω, γιατί σε αυτή την περίπτωση δεν πρόκειται να φυτρώσουν. Τα βάζουμε σε βάθος γύρω στους 4 πόντους, ανάμεσα σε γραμμές 7 και μάλλον στη γραμμή 7 και ανάμεσα σε γραμμές 25. Είναι οπωσδήποτε απαραίτητα σκαλίσματα και τα βοτανίσματα, με προσοχή για να μην κάνουμε ζημιά στο βολβό, να μην αφήνουμε το χωράφι να έχει πολλά ζυζάνια. Τρώγεται τόσο σε φρέσκο κρεμμυδάκι, σε μικρό κρεμμυδάκι, αλλά και σε ξερό, και υπάρχουν πολλές διάφορες μορφές σκόρδο που κυκλοφορούν στην αγορά, είτε σε σκόνη είτε σε άλλες μορφές, και σε χάπια μάλιστα το έχω δει σε κάποιες φωτογραφίες. Όταν μαραθούν τα φύλλα, βγαίνουν από το έδαφος, τα αφήνουμε λίγο είτε με το χέρι, είτε μπορεί να γίνει. Υπάρχουν και ειδικοί εξαγωγείς σε περιοχές στις οποίες γίνεται μεγάλη κατανάλωση σκόρδου, ή παραγωγή μάλλον μεγάλη. Εκεί υπάρχουν εξαγωγείς όπως είναι για τα τέφλα, κάπως έτσι είναι, και βγάζουν πολύ μεγάλες παραγωγές. Και όπως είπα στις αρχές, η δυνατότητα στα χωράφια είναι από 500 έως 700 κιλά.